Το Android εξελίσσεται όλο και περισσότερο κάθε χρόνο, αλλά οι εφαρμογές παραμένουν εξίσου σημαντικές όσο ποτέ. Ακολουθούν οι καλύτερες εφαρμογές που μπορείτε να αποκτήσετε αυτή τη στιγμή. Είναι οι εφαρμογές Android που βρίσκονται στην κορυφή ενός διαρκώς αναπτυσσόμενου δικτύου. Αυτές οι εφαρμογές έχουν γίνει πανταχού παρούσες με το Android και σίγουρα έχετε ήδη χρησιμοποιήσει κάποιες από αυτές. Υπάρχει ένας μεγάλος αριθμός εκπληκτικών εφαρμογών Android εκεί έξω. Ωστόσο υπάρχουν μερικές που ξεχωρίζουν πάνω από τις υπόλοιπες. Αυτές οι εφαρμογές είναι χρήσιμες σχεδόν σε όλους, ανεξάρτητα από την περίπτωση χρήσης τους. Χωρίς περαιτέρω καθυστέρηση, ακολουθούν οι καλύτερες εφαρμογές Android που είναι διαθέσιμες αυτή τη στιγμή. Οι περισσότεροι άνθρωποι θα πρέπει να είναι σχετικά εξοικειωμένοι με τις περισσότερες από αυτές. OneWeather. Το OneWeather είναι αναμφισβήτητα η καλύτερη εφαρμογή καιρού που κυκλοφορεί. Διαθέτει απλό σχεδιασμό που σας δείχνει τον τρέχοντα καιρό, πρόβλεψη για έως και 12 εβδομάδες, ραντάρ και άλλα στατιστικά. Μαζί με αυτό θα λάβετε ένα αρκετά αξιοπρεπές σύνολο από ελαφρώς προσαρμόσιμα widget. Επίσης προσφέρει ειδοποιήσεις για κακές καιρικές συνθήκες και ένα ραντάρ ώστε να μπορείτε να δείτε τις καταιγίδες που πλησιάζουν. Υπάρχουν επίσης βίντεο με ενημερώσεις καιρού 2 ή 3 λεπτών για την περιοχή σας. Το user interface είναι αρκετά εύκολο στην πλοήγηση. Η δωρεάν έκδοση έχει όλα τα χαρακτηριστικά με την ύπαρξη ορισμένων διαφημίσεων ωστόσο. Οι περισσότεροι πιθανότατα θα απολαύσουν επίσης μία γκάμα διασκεδαστικών γεγονότων για τον καιρό μόλις ανοίξουν την εφαρμογή. Google Drive. Το Google Drive είναι μία λύση αποθήκευσης cloud που διατίθεται στο Android, όπου όλοι οι νέοι χρήστες λαμβάνουν 15 GB δωρεάν μόνιμα κατά την εγγραφή τους. Μπορείτε φυσικά να αγοράσετε περισσότερα εάν χρειαστεί. Αυτό που κάνει το Google Drive τόσο ξεχωριστό είναι η σουίτα εφαρμογών Android που είναι συνδεδεμένες σε αυτό. Περιλαμβάνουν τα Google Docs, Sheets, Slides, Photos, Gmail, Google Calendar και Google Keep. Καλύπτει πολλές βασικές υπηρεσίες και είναι τόσο οικονομική που είναι αδύνατο να μην βρίσκεται στις προτάσεις μας. Ορισμένες από τις δυνατότητες αυτών των εφαρμογών περιλαμβάνουν τη ζωντανή συνεργασία, τις δυνατότητες κοινής χρήσης σε βάθος και τη συμβατότητα με έγγραφα του Microsoft Office. Είναι εύκολο στη χρήση, λαμβάνετε 15 GB δωρεάν αποθηκευτικού χώρου για τα έγγραφά σας και η υποστήριξη μεταξύ πλατφορμών είναι αρκετά καλή. Google Maps και Waze. Το Google Maps κατέχει ουσιαστικά την πρώτη θέση των εφαρμογών πλοήγησης και παραμένει από τις καλύτερες εφαρμογές Android. Λαμβάνει συχνές, σχεδόν εβδομαδιαίες ενημερώσεις που φαίνεται να προσθέτουν μόνο στην απίστευτα γενναιόδορη λίστα με τις υπάρχουσες δυνατότητες. Εκτός από τα πολλά βασικά, το Google Maps σας δίνει πρόσβαση σε σημεία ενδιαφέροντος, δεδομένα κίνησης, οδηγίες για τοποθεσίες ή βενζινάδικα και μπορείτε να κάνετε λήψη χαρτών για χρήση εκτός σύνδεσης. Εάν προσθέσετε σε αυτό την εμπειρία Waze, η οποία περιλαμβάνει πολλές δικές της δυνατότητες, δεν θα χρειαστείτε άλλη εφαρμογή πλοήγησης. Και οι δύο εφαρμογές λειτουργούν στο Android Auto και συνήθως λειτουργούν καλύτερα από τα συστήματα πλοήγησης αυτοκινήτου. LastPass. Το LastPass είναι μία από αυτές τις εφαρμογές Android που πρέπει να έχετε. Είναι ένας διαχειριστής κωδικών πρόσβασης που σας επιτρέπει να αποθηκεύσετε τα διαπιστευτήρια σύνδεσής σας με ασφάλεια. Επιπλέον, μπορεί να βοηθήσει στη δημιουργία σχεδόν απόρθητων κωδικών πρόσβασης για χρήση στους λογαριασμούς σας. Όλα ελέγχονται με έναν κύριο κωδικό πρόσβασης. Διαθέτει υποστήριξη πολλαπλών πλατφορμών, ώστε να μπορείτε να το χρησιμοποιήσετε σε υπολογιστές, κινητές συσκευές, τάμπλετ ή οτιδήποτε άλλο. Υπάρχουν και άλλα, αλλά το LastPass φαίνεται να είναι ένα βήμα μπροστά από τις περισσότερες εφαρμογές. Επιπλέον, η έκδοση Premium είναι αρκετά οικονομική. Μπορείτε επίσης να πάρετε το LastPass Authenticator για να το συνοδεύσετε για πρόσθετη ασφάλεια. Microsoft SwiftKey. Το πληκτρολόγιο Microsoft SwiftKey είναι ένα από τα πιο ισχυρά και προσαρμόσιμα πληκτρολόγια τρίτων που διατίθενται. Έφτασε στην αγορά πριν από αρκετά χρόνια με μια μηχανή πρόβλεψης που δεν μοιάζει σε τίποτα άλλο σε πληκτρολόγιο
και η εφαρμογή έχει αναπτυχθεί πολύ με τα χρόνια. Προσφέρει λήψη με δωρεάν θέματα, ώστε να μην χρειάζεται να πληρώσετε απολύτως τίποτα. Άλλα χαρακτηριστικά περιλαμβάνουν μια αποκλειστική σειρά αριθμών Swift Key Flow που επιτρέπει την πληκτρολόγηση με χειρονομίες, υποστήριξη πολλαπλών γλωσσών, συγχρονισμό μεταξύ συσκευών της βιβλιοθήκης σας και πολλά άλλα. Είναι περίπου τόσο καλό όσο το να έχετε ένα κανονικό πληκτρολόγιο. Είναι αλήθεια ότι η Microsoft κατέχει πλέον το Swift Key, αλλά μέχρι στιγμής έχει καταφέρει να μην το αλλάξει. Το Gboard, η εφαρμογή πληκτρολογίου της Google, είναι επίσης εξαιρετικά καλή επιλογή. YouTube και YouTube Music. Ο καθένας έχει τις δικές του προτιμήσεις και υπάρχουν πολλές εξαιρετικές επιλογές εκεί έξω. Ωστόσο, ο συνδυασμός YouTube Music και YouTube είναι εξαιρετικός. Με μία τιμή λαμβάνετε απεριόριστη μουσική από το YouTube Music με περισσότερα από αρκετά κομμάτια για να ανταγωνιστεί το Spotify και το Apple Music. Ωστόσο, έχετε επίσης YouTube χωρίς διαφημίσεις, μαζί με αναπαραγωγή βίντεο στο παρασκήνιο και λήψεις εκτός σύνδεσης. Άλλες υπηρεσίες ροής μουσικής είναι συνήθως καλύτερες, αλλά το YouTube χωρίς διαφημίσεις είναι εξαιρετικό. Οι ακουστικόφιλοι μπορεί να θέλουν να ελέγξουν τις επιλογές Hi-Fi, ακόμα και αν αυτές οι υπηρεσίες διατίθενται σε Premium ή σε μια από αυτές τις εφαρμογές ροής μουσικής επίσης. Pocket Casts. Το Pocket Casts είναι μία από τις πιο δημοφιλείς εφαρμογές podcast. Οι πιο πρόσφατες αλλαγές έχουν κάνει την εφαρμογή περισσότερο χρήσιμη από οποιαδήποτε, ακόμα και χωρίς συνδρομή. Η εφαρμογή φιλοξενεί έναν τόνο podcast, καλές επιλογές κοινής χρήσης και μπορείτε να ορίσετε πράγματα όπως η αυτόματη λήψη και η ταχύτητα αναπαραγωγής. Η διεπαφή χρήστη είναι καθαρή, ευανάγνωστη και εύκολη στην πλοήγηση. Η συνδρομή είναι ως επιτοπλίστων προαιρετική και περιλαμβάνει υποστήριξη πολλαπλών πλατφορμών, περισσότερα θέματα, 10 GB αποθηκευτικού χώρου στο cloud για την αποθήκευση podcast και πολλά άλλα. Solid Explorer. Η περιήγηση αρχείων είναι κάτι που όλοι αναπόφευκτα πρέπει να κάνουν και αυτό το πρόγραμμα κάνει τη ζωή σας πιο εύκολη. Το Solid Explorer είναι σχεδόν τόσο καλό όσο και στο πεδίο των εφαρμογών εξερεύνησης αρχείων. Διαθέτει υλικό σχεδιασμό, υποστήριξη αρχιοθέτησης, υποστήριξη για τις πιο δημοφιλείς υπηρεσίες cloud, ακόμα και υποστήριξη FTP, SFTP και WebDAV. Φαίνεται υπέροχο, είναι απίστευτα σταθερό και λειτουργεί καλά. Υπάρχει μια δωρεάν δοκιμή 14 ημερών με τιμή $2,99 στο τέλος της. Άλλα προγράμματα περιήγησης αρχείων έχουν περισσότερες δυνατότητες, αλλά λίγα συνδυάζουν την εμφάνιση, την ευκολία χρήσης και τις δυνατότητες όπως το Solid Explorer. Οι παραπάνω εφαρμογές μπορεί να σας φανούν ιδιαίτερα χρήσιμες σε πολλές περιπτώσεις. Σε εσάς μένει απλώς να επιλέξετε αυτές που ανταποκρίνονται καλύτερα στις ανάγκες σας.